σας, Πάει99GR εδώ και σήμερα θα σας πω για ποιο λόγο δεν έβγαζα τόσο καιρό βίντεο και ναι, και πότε θα ξαναβγάλω. Λοιπόν, βίντεο δεν έβγαζα, δεν είχα χρόνο, είχα κάποιες δουλειές, η αλήθεια είναι αυτή. Δεύτερον, όταν τέλειωνα τις δουλειές και όταν είχα και λίγο χρόνο, ήταν αργά. Δηλαδή, 12-11.30 το πολύ 10.30 ώρα και τέτοια ώρα δεν μπορώ να βγάλω βιντεάκι καλά. Οπότε, τουλάχιστον έβγαλα αυτό, θα βγάλω κι άλλο ένα λογικά πριν φύγω για δηλαδή διακοπές. Είναι περίπου σε 20 ημέρες, θα γυρίσω σε 20 ημέρες περίπου. Όχι από τώρα, από μεθαύριο, δεν ξέρω. Ναι, από μεθαύριο θα πάμε. Ναι, εντάξει, κατά άλλα αυτό ήθελα να σας πω. Minecraft λογικά μπορεί να βγάλω αύριο και να το ανεβάσω μεθαύριο. Δεν ξέρω. Επίσης, τον καιρό που θα είμαι εκεί, επειδή δεν πιάνει καλό ίντερνετ σήμερα δηλαδή, θέλω να... Θα βγάζω εκεί πέρα 2 βιντεάκια, θα βγάλω μάλλον, και θα τα ανεβάσω εδώ, στο σπίτι μου. Ναι, όσο κατά τα άλλα, θέλω να σας πω ότι τα βιντεάκια από εδώ και πέρα δεν ξέρω πώς θα τα κάνω στο PS3, γιατί έχω ένα πρόβλημα με την κάμερα όπως είχα πει και δεν υπάρχει τρόπος να το διορθώσω εκτός και άμα πάρω καινούριο στερεωτικό, ας το πούμε, όπως το λέτε εσείς. Ναι, όπως να είναι, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Αυτό ήθελα να σας πω. Λογικά δεν θα βγει καλά το βιντεάκι, γιατί δεν τραβάει πάρα πολύ καλά την οθόνη του υπολογιστή από ό,τι είδα, αλλά τουλάχιστον εγώ θα το βγάλω. Μην πείτε και δεν σας έκανα και έστω και τέτοιο και να το προσπάθησα. Θέλω like στα άλλα βίντεο, γιατί αυτό δεν έχει πιάνει σημασία για like. Τουλάχιστον θέλω subscribe για να κάνω και άλλα βιντεάκια, κανονικά, όχι τέτοιο. Ναι, αυτό θέλω για να μπορέσω να συνεχίσω, γιατί άμα δω ότι δεν πάει, δεν ξέρω αν το συνεχίσω. Αλλά τουλάχιστον το ξεκίνησα γιατί μου είπαν κάποιοι φίλοι μου. Εντάξει, είπα και ας κάνω κι εγώ, δεν πειράζει. Οκ. Απλά ένα like ή subscribe, βασικά subscribe στο βίντεο, σε όποιο θέλετε. Like στα gaming βίντεο που είχα κάνει, το ένα και το άλλο που δείχνω το CD. Ελπίζω να σας αρέσουν και τα άλλα που βασικά θα κάνω να σας αρέσουν. Λοιπόν, αυτό από μένα. Σας ευχαριστώ που είδατε όσοι είδατε το βίντεο. Λογικά θα τα πούμε την επόμενη, βασικά μεθεπόμενη, σε 3 εβδομάδες ή και πιο νωρίς. Αυτό από μένα. Bye bye.